έχω φέρει μαζί μου ένα γράμμα. Είναι από μία κοπέλα, αυτή που σπούδαζε στην Θεσσαλονίκη, και κάποια στιγμή εκεί που σπούδαζε άρχισε να συνδέεται με την Εκκλησία, δεν είχε σχέση με την Εκκλησία πριν, και αποφασίζει να γίνει μοναχή. Αρχίζει να επισκέπτεται ένα μοναστήρι εκεί στην Ελλάδα. Ο πατέρας της έβαλε detective, τη φωτογράφησαν έξω από το μοναστήρι την ώρα που μιλούσε με τις μοναχές, και μου έγραψε ένα γράμμα να δείτε τι έγινε. Εγώ λοιπόν, λέει, σαν να μην συνέβαινε τίποτα, πήγα στην Αθήνα για τις γιορτές και οι φίλοι της επίσης, αλλά δεν ήξερα τι μου ετοίμαζε. Έτσι μια μέρα που ήρθε η τάδε στο σπίτι μου, τυχαία τάχα, με έβαλα στο εδόλιο της κατηγορουμένης και άρχισαν την ανάκριση. Φυσικά εγώ αρνήθηκα τα πάντα για μοναστήρια και για μοναχές και ότι δεν γνωρίζω τι γίνεται, και μου παρουσίασαν τις φωτογραφίες, τις χειροπιαστές αποδείξεις, και εγώ έμεινα άναυδη κυριολεκτικά, με το στόμα ανοιχτό, μην μπορώντας να καταλάβω πώς κατάφεραν και με φωτογράφησαν μαζί με τις μοναχές του μοναστήρι. Και φυσικά προδόθηκα. Οι φωτογραφίες τα έλεγαν όλα. Από εκείνη τη στιγμή άρχισαν τα βασανιστήρια. Ξύλο όσο δεν μπορείτε να φανταστείτε. Έβγαλαν όλο το άχτις τους, τα αποτελέσματα του ξυλοδαρμού ήταν μια ακατάσχετη αιμορραγία από τη μύτη μου, 2 μαυρισμένα μάτια, ένα σπασμένο χέρι, μια σπασμένη πλευρά. Τώρα που τα ξανασκέφτομαι όλα αυτά, πονάει η καρδιά μου και μια φορή τη λύπη με έχει τυλίξει. Τόσο μεγάλο κακό ήταν αυτό που έκανα. Και για να δείτε μέχρι που φτάνει το μέγεθος της κακίας τους, ενώ άρχισε να τρέχει ασταμάτητα η μύτη μου αίμα, συνέχιζαν να με χτυπούν σαν να μην συνέβαινε τίποτα. Ήθελαν να ακούσουν από το στόμα μου ότι ναι, πήγα στο μοναστήρι, και να μου αποσπάσουν την υπόσχεση ότι δεν πρόκειται ξανά να ξαναπάω. Εμένα με έπιασε ένα πείσμα και δεν έλεγα τίποτα, και δεν έλεγα να δώσω την υποθήτη υπόσχεση, και αυτό τους εξαγρίωνε ακόμα περισσότερο. Το ξύλο και η αιμορραγία συνεχιζόντουσαν, και σε μια στιγμή ο πατέρας μου με έριξε κάτω και άρχισε να με κλωτσάει. Τώρα αυτή την ώρα έπεσα κάτω και από τις κλωτσιές έσπασε το χέρι μου. Η πόνη ήταν αφόρητη και φυσικά δεν άντεξα άλλο και λιποθύμησα. Επιτέλους με λυπήθηκαν και με πήραν μέσα στα αίματα να με πάνε στο νοσοκομείο. Όταν πια συνήθα βρισκόμουν στο νοσοκομείο με το ένα χέρι στο κύψο και την πεταλούδα στο άλλο. Της έβαζαν αίμα, δηλαδή μετάγγιση αίματος. Γιατί από την αιμορραγία ο αιματοκρίτης μου είχε φτάσει στο 20 και η πίεση μου στο 7. Και μου είπαν οι γιατροί ότι έχασαν πάρα πολύ αίμα. Το πιο γελίο ήταν σε αυτούς που με ρωτούσαν πώς μου συνέβη, οι γονείς μου έλεγαν να λέω ότι έπεσα κάτω και χτύπησα. Φανταστείτε σε τι κατάσταση ψυχολογική βρισκόμουν. Ένιωθα σαν να βρίσκομαι στα έγκατα του Άδη, στα καλά καθούμενα στο νοσοκομείο, και να φανταστείτε μέσα στις γιορτές των Χριστουγέννων. Και το πιο φοβερό ήταν ότι όταν έφευγαν οι γιατροί, οι γονείς με έφεραν την εικόνα στο κρεβάτι μου για να ορκιστώ στην εικόνα ότι δεν πρόκειται να ξαναπάω στο μοναστήρι. Και μετά από αυτήν την ιεροτελεστία εντός εισαγωγικών δεν άντεξα άλλο, γύρισα προς τον τοίκο και άρχισα ένα ασταμάτητο κλάμα. Μέχρι εκείνη τη στιγμή φάνηκα αρκετά γενναία, δεν μου ξέφυγε ούτε ένα δάκρυ, αλλά μέχρι εκεί ήταν, δεν άντεξα άλλο. Μέσα στα δάκρυά μου και στην απελπισία μου, στην τόσο μεγάλη πίκρα που ένιωθα για την άθλια συμπεριφορά των γονιών μου, τότε σε αυτήν την κατάσταση ξαφνικά ανοίγει η πόρτα του δωματίου μου και μπαίνει μέσα ένας γέροντας, ένας χαριτωμένος παππούλης, όπως ακριβώς ο γέροντας Ιωσήφ στη φωτογραφία του. Πλησίασε το κρεβάτι μου, μου χέδεψε τα μαλλιά μου, με κοίταξε βαθιά στα μάτια και μου λέει «Γιατί στενοχωριέσαι και κλαις τόσο πολύ?» Του λέω «Πώς να μην στενοχωριέμαι, δεν βλέπετε πόσο με βασανίζουν, τι προβλήματα μου δημιουργούν, συνέχεια με χτυπούν, με στεναχωρούν και έχω τόσες πολλές δυσκολίες». Και ο γέροντας χαμογελώντας μου λέει «Μη φοβάσαι, κάνε ακόμα λίγη υπομονή και όλα θα περάσουν, θα έρθουν καλύτερες μέρες, η Παναγία θα σε καλέσει κοντά της». Και λέγοντας αυτά έφυγε.